Εμείς θα σου ευχηθούμε καλή σταδιοδρομία στην καινούργια ομάδα. Είναι νομίζω σωστό timing για το Σωτήρη να χρειαζόμαστε ένα center back τελικά. Αυτός είναι. Καλό παιδί, ζώρικος, σκληρός, κάρτες μπόλικες μαζεύει, δώσ' του κάρτες στην απαραίτητο. Λοιπόν, ο σύμβουλος μας θα κάνει επίτιμο μέλος. Αυτό. Το μπλουζάκι δεν το διαφορετεί. Άναψε το φως λίγο. Όχι το κίνημα. Και τα λουλουδάκια δικά σου. Αυτά είναι από όλα τα παιδιά εδώ πέρα. Και σου ευχόμαστε όλα τα καλά. Άιντε. Και μια selfie. Λίγο άκρη. Λοιπόν, τη συνέντευξη στο ράδιο την άφησες. Άμα μας βγει διαφορετικά θα φας ξύλο και εσύ. Θα μας πάρουν με το κυνήγι, να ξέρεις. Ειδοποίησέ με να ξέρω εδώ. Εγώ είμαι λίγο πιο μακριά, εσύ θα φας όλο το λούκι. Τέλος πάντων. Παιδιά, ένα μεγάλο χειροκρότημα για το... Μπράβο! Άντε, καλή σταδιοδρομία. Καλή τύχη. Καλή τύχη.